αυτός ο χώρος εδώ δεν δημιουργήθηκε μόνο από μένα και το Μίμη, δηλαδή και αυτό δεν θα το ξεχάσουμε ποτέ μας. Το μαγαζί φτιάχτηκε από συνταξιούχους μέχρι φοιτητές. Δηλαδή στην πρώτη, έτσι, όταν το φτιάχναμε το μαγαζί πριν ξεκινήσει, εγώ είχα μετρήσει πάνω από 35 άτομα που άλλος περισσότερο, άλλος λιγότερο βοήθησαν, είτε από τεχνικής άποψης τα ηλεκτρολογικά, υδραυλικά τα ανέλαβε ένας φίλος ή ο πατέρας του Μίμη, τα ξυλουργικά, ξέρω εγώ, ο πατέρας του Μίμη, κάποιοι άλλοι βάφανε, άλλοι κάνανε αυτό, άλλοι κάνανε εκείνο, και όλοι μαζί, ας πούμε, βοηθήσαμε να στηθεί αυτό το μαγαζί με πάρα πολύ χαμηλή low budget, πολύ λίγα χρήματα, και αυτό είναι κάτι το οποίο ούτε ο Μίμης ούτε εγώ δεν νομίζω θα το ξεχάσουμε ποτέ. Έτσι, το και ήταν και ένα, πώς να το πω, ήταν και ένας λόγος, ήταν ο συγκεκριμένος λόγος που για το ποιο άτομα θα έρθουν να δουλέψουν εδώ στο μαγαζί. Όχι ότι το βάλαμε ως προϋπόθεση, απλά με ποιους θα ξεκινήσεις, με αυτούς που σε βοήθησαν, έτσι. Λοιπόν, και μας βοηθάνε ακόμα και τώρα, δεν έχει σημασία ότι το μαγαζί είναι στον 4ο χρόνο, ακόμα και σήμερα. Αυτά τα παιδιά που βοήθησαν να φτιαχτεί το μαγαζί, αυτά τα μαγαζιά είναι και εδώ μέσα και δουλεύουν, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Το να φτιαχτεί ένα ωραίο μαγαζί φτιάχνεται. Αυτό όμως μπορεί μέσα σε μερικούς μήνες να μην ισχύει και να μείνει απλά ένα ωραίο μαγαζί. Το χωριό είναι κάτι παραπάνω, πιστεύω, για όλους εμάς που δουλεύουμε εδώ. Άρα λοιπόν, από την οπτική τη δικιά σας, από την οπτική των δυο σας, ρε παιδί μου, και από την οπτική των παιδιών και οποιοδήποτε δούλεψε για να στηθεί όλο αυτό, είναι μια συλλογική προσπάθεια. Εγώ αυτό καταλαβαίνω. Και είναι και μια συλλογική προσπάθεια που διαρκώς εξελίσσεται. Ό,τι θέλει να εξελίσσεται στον κόσμο πρέπει να είναι συλλογικό. Σωστά. Εξέλιξη χωρίς συλλογικότητα δεν υπάρχει. Ο ατομικισμός είναι. Κοιτάει άλλο στην τσέπη του, κοιτάει άλλο στο πορτοφόλι του, κοιτάει άλλο στην πάρτη του και αυτό βγαίνει στον κόσμο. Ο κόσμος δεν είναι χαζός. Ο κόσμος αντιλαμβάνεται τα πάντα και έχει ανάγκη από το να συζητάει εδώ μέσα πολιτικά, να συζητάει για την κόμενά του, για τους φίλους του. Είναι πολύ βασικό αυτό. Αυτή η ανάγκη προσπαθεί να καλύψει ο άλλος. Το να πουλάει μπύρες πουλάνε οι πάντες. Κανείς δεν ξέρει στη Χαλκίδα τι φράτες κάνει, δεν ξέρω εγώ τι. Όλοι Άμσελ πίναμε. Η πραγματικότητα είναι αυτή, ότι η ανάγκη του ανθρώπου να συζητήσει, να επικοινωνήσει, την παίρνει πολύ δυνατά από αυτό το χώρο εδώ. Και ένα βασικό τέτοιο του μαγαζιού χαρακτηριστικό είναι ότι μπορεί να δεις μεμονωμένα άτομα εδώ πέρα. Γιατί δηλαδή να φύγει κάποιος από το σπίτι του μόνος του, χωρίς να έχει κανονίσει παρέα, και να έρθει στο μαγαζί, στο γαλατικό, να πιει έναν καφέ ή να πιει μια μπύρα, διότι ξέρει, είναι σχεδόν σίγουρος ότι κάποιον θα βρει να τα πει. Να περάσει την ώρα. Να πει μια κουβέντα, ρε παιδί. Δεν θα αισθανθεί ούτε μία στιγμή μόνος. Είναι μπειραρία και η σύνθεση του έχει 40% γυναίκες και παραπάνω. Βλέπουμε από τις εκλογές που κάνουμε, που μαζεύουμε αυτό το στοιχείο.